Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα νέο επεισόδιο του podcast. Εγώ είμαι η Ελίκη Δουράμπη και σήμερα εδώ στο στούντιο μαζί μου έχω τον Γιάννη Βίτσο. Καλησπέρα Γιάννη. Καλησπέρα Λίκη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εγώ σε ευχαριστώ που ήρθες, αν και δεν είχες άλλη επιλογή νομίζω. Ισχύει, καμία. Δηλαδή συνέχισα τηλέφωνα στα μηνύματα, οπότε δεν σου δώσα πολλές επιλογές να αρνηθείς. Γι' αυτό ήρθα, λέω, άντε να πάω να τελειώνουμε. Άσε ρε που ήθελες έτσι. Λοιπόν, ο Γιάννης λοιπόν, ο Βίτσος, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει οπτική αναπηρία. Είναι πολύ φίλος μου. Τον γνώρισα περίπου πριν από ένα εξάμηνο, έτσι δεν είναι? Νομίζω ναι. Που συνεργαστήκαμε, βασικά δεν συνεργαστήκαμε. Ήμασταν μαζί σε ένα σεμινάριο και νομίζω από εκείνη την ημέρα κολλήσαμε. Αυτό ήτανε το σεμινάριο, ώστε να αρχίσουμε να κάνουμε παρέα. Ναι, και περάσαμε και κάποιες ώρες στο αμάξι που με πηγαίνατε με την αδερφή σου την Έλενα στο μετρό. Οπότε εκεί οι σχέσεις συσφίχτηκαν ακόμη περισσότερο. Νομίζω βοήθησε και αυτό, Γιάννη, έχεις δίκιο. Αλλά εγώ αυτό που έχω να πω για σένα βασικά είναι ότι από την ημέρα που σε γνώρισα μου έχεις αλλάξει τελείως τον τρόπο σκέψης μου. Αλήθεια? Ναι, με πας ένα βήμα παρακάτω κάθε φορά που μιλάμε και γενικότερα θεωρώ ότι όποιος έχει στη ζωή του είναι πολύ τυχερό, γιατί του μαθαίνεις πάρα πολλά πράγματα. Σταμάτα. Όχι, είναι η πραγματικότητα, Γιάννη. Λοιπόν, ας αρχίσουμε. Είσαι ο Γιάννης Βίτσος. Ναι. Είσαι 22 χρονών. Ναι. Και έχεις οπτική αναπηρία. Ναι. Θέλω να μου πεις από ποια ηλικία έχεις οπτική αναπηρία. Όταν γεννήθηκα έβλεπα κανονικά, αλλά όταν ήμουν περίπου 3 μηνών εμφανίστηκε ο καρκίνος στα μάτια. Το ρετινοβλάστομα, που είναι μια σπάνια μορφή παιδικού καρκίνου. Φυσικά επειδή ήμουν μωρό δεν μπορούσα να πω guys, δεν βλέπω. Οπότε μέχρι να το καταλάβουν οι γονείς μου και γενικά μέχρι να γίνει η διάγνωση είχε κάπως προχωρήσει. Πώς το κατάλαβαν? Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Τώρα εμείς θα φεύγαμε οικογενειακώς για διακοπές τον Ιούλιο. Εγώ γεννήθηκα Δεκέμβρη, άρα ήμουν 6-7 μηνών. Αλλά η μητέρα μου έλεγε ότι πρέπει οπωσδήποτε πριν φύγουμε για διακοπές να κάνουμε γενικές εξετάσεις στα παιδιά. Μάρε παιδί μου, έλεγε ο πατέρας μου, από Σεπτέμβρη θα το κάνουμε αυτό. Τώρα θέλουμε να φύγουμε για διακοπές. Τι σε έπιασε να κάνουμε τώρα εξετάσεις? Όχι, εγώ θέλω τώρα, να λέει η μητέρα μου. Κάτι ήξερε η μαμά σου. Κάτι ήξερε, αυτό το μητρικό ένστικτο που λέμε, μήπως τελικά. Έρχεται η γιατρός, η παιδίατρος που μας εξέταζε και με εξετάζει, λέει: «Οκ, όλα καλά». Και έτσι όπως πάει να σηκωθεί να φύγει, βλέπει που κάνω μια κίνηση περίεργη στα μάτια μου. Και λέει: «Όπα, μην ανησυχήσετε, αλλά πηγαίνετε τον στο νοσοκομείο». Και εκεί ανακάλυψαν ότι έχω καρκίνο και ότι πρέπει να μεταβώ σε ένα νοσοκομείο στην Ελβετία, γιατί στην Ελλάδα δεν θεραπευόταν ο συγκεκριμένος καρκίνος. Οπότε αντί για διακοπές στη Λευκάδα, κάναμε διακοπές στην Ελβετία εκείνο το καλοκαίρι. Και μετά από ένα κύκλο χημειοθεραπείων και εξετάσεων και όλα αυτά, οι γιατροί κατάφεραν να εξασφαλίσουν το 4% της όρασής μου από αυτό το μάτι που είναι το αριστερό. Όπως δεν κοιτάω εγώ. Λοιπόν, επίσης να πούμε σε αυτό το σημείο ότι ο Γιάννης έχει πάρα πολύ χιούμορ και γενικότερα αυτός ο σαρκασμός είναι κάτι το οποίο τον εκφράζει. Μια γελιότητα υπάρχει στην περιραίωσα ατμόσφαιρα. Σταμάτα. Λοιπόν, κρύβε λόγια, Γιάννη μου. Λοιπόν, παρόλο που ουσιαστικά έχεις μεγαλώσει, με αυτό, ναι, με την οπτική αναπηρία, θεωρώ ότι δεν σε έχει εμποδίσει σε τίποτα. Είσαι ασταμάτητος, είσαι ανεξάρτητος, αυτόνομος και βασικά κάνεις τα πάντα μόνος σου. Έτσι δεν είναι? Η οπτική Ξέρεις τι, το γεγονός ότι δεν βλέπω αυτό καθ' αυτό δεν θα με εμπόδιζε κανονικά. Αυτό που με εμποδίζει είναι η κοινωνία. Δηλαδή πηγαίνω λίγο προς το πιο κοινωνικό μοντέλο της αναπηρίας, που λέει ότι η κοινωνία δημιουργεί την αναπηρία, όχι το γεγονός ότι δεν έχω όραση. Αν λοιπόν ζούσα σε μια άλλη χώρα, πράγματα που τώρα δεν μπορώ να κάνω ή πράγματα που τώρα δυσκολεύομαι να κάνω, θα τα έκανα και μάλιστα με πολύ μεγαλύτερη ευκολία. Άρα ναι, δεν είμαι ασταμάτητος, ούτε απόλυτα ανεξάρτητος, αλλά έχω τη γνώση ότι γι' αυτό φταίνε οι υποδομές, φταίει η άγνοια, φταίει η παιδεία, φταίνε πάρα πολλά άλλα πράγματα. Να είμαι ειλικρινής, εγώ όταν
είχες πρωτοέρθει στη σχολή, γιατί ουσιαστικά στη σχολή εγώ σε γνώρισα. Ναι. Εσύ ήσουν στο πρώτο έτος, εγώ ήμουν τότε στο δεύτερο έτος. Στο Antenna Media Lab που είμαστε τώρα. Πλέον εσύ είσαι στο δεύτερο έτος και εγώ έχω αποφοιτήσει. Αυτό που μου έκανε εντύπωση από την πρώτη στιγμή που σε είδα, διότι αυτό που λέγαμε και προηγουμένως είναι ότι εγώ δεν μεγάλωσα, λοιπόν, δεν μεγάλωσα σε ένα οικογενειακό περιβάλλον όπου να έχω κάποιο άτομο με αναπηρία. Ναι. Δεν μεγάλωσα με ένα, ας πούμε, τέτοιο πρότυπο, το πούμε έτσι. Στη ζωή μου όμως έβλεπα ανθρώπους σε καροτσάκια, ανθρώπους που να τους λείπει ένα μέλος, τυφλούς ανθρώπους με ένα μπαστούνι ή οτιδήποτε. Αυτό που έβλεπα σε εσένα είναι ότι και τον μπαστούνι να μην είχες, θα μπορούσες να περπατήσεις, θα μπορούσες να πας όπου ήθελες. Δεν θα σε εμπόδιζε, ας πούμε, ότι δεν έχεις τον μπαστούνι. Ναι, γενικά το αποφεύγω, να σου πω την αλήθεια, να μην έχω τον μπαστούνι, γιατί όταν συνηθίσεις να το έχεις. Εγώ ξεκίνησα να το χρησιμοποιώ στην καθημερινότητά μου στα 15. Άπαξ και το συνηθίσεις, μετά χωρίς αυτό νιώθεις μία γύμνια, νιώθεις τυφλός, αν μπορώ να το πω έτσι, χωρίς αυτό. Είναι τρομερή προέκταση του χεριού σου το μπαστούνι, άμα το συνηθίσεις. Προφανώς, δηλαδή με αυτό εσύ περπατάς, δηλαδή πας παντού. Ναι, εννοείται. Βασικά με αυτό βλέπεις, δεν περπατάς, με αυτό βλέπεις. Βλέπω, περπατάω, τα πάντα. Καλά, περπατάς και χωρίς τον μπαστούνι, Ναι. έχεις την ικανότητα, βρε παιδί μου. Την έχω. Πώς έμαθες να περπατάς με τον μπαστούνι, είχες συνοδό ή ας πούμε οι γονείς σου, ξέρεις, σου είπαν Γιάννη, ορίστε τον μπαστούνι, πάμε να μάθουμε να περπατάς. Βασικά, όχι, πάμε να μάθουμε να βλέπεις. Πάλι έκανα το ίδιο λάθος, βλέπεις, έτσι, αδιόρθωτη. Ένας άνθρωπος που χρησιμοποιεί λευκό μπαστούνι περνάει από εκπαίδευση. Δεν το παίρνει μια μέρα και ξεκινάει να το χρησιμοποιεί, και αυτό γιατί υπάρχει συγκεκριμένη τεχνική που το χρησιμοποιούμε, υπάρχουν συγκεκριμένοι κανόνες, υπάρχουν tips and tricks κτλ. Έτσι λοιπόν εγώ στα 13 μου, μαζί με την εκπαιδεύτρια για τον μπαστούνι που είχα τότε, ξεκινήσαμε δειλά-δειλά να μαθαίνω εγώ διαδρομές στην κοντινή μου περιοχή, μετά λίγο πιο πέρα. Και έτσι σιγά σιγά μετά από εκπαίδευση ξεκίνησα να το χρησιμοποιώ. Πριν έτσι, από αυτό. Έμαθες να μπαίνεις και στα μέσα με εκείνη τη συνοδό, με εκείνη την κυρία. Ναι, τα μέσα είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο. Κάπως έτσι πάλι σιγά σιγά σε κοντινούς σταθμούς και σε εύκολα μέσα ξεκίνησα να το χρησιμοποιώ. Πριν από αυτό είχα όντως συνοδούς, είτε ήταν οικογενειακά πρόσωπα, είτε ήταν φιλικά πρόσωπα. Κάποιος θα υπήρχε μαζί μου σε εξωτερικούς χώρους. Το πιο ακραίο περιστατικό το οποίο σου έχει συμβεί. Λοιπόν, το πιο ακραίο περιστατικό θα σου πω είναι βράδυ, είναι τύπου 11 το βράδυ και είμαι στον Ευαγγελισμό. Γυρνάω από μια προπόνηση, κουρασμένος, χώμα. Και έτσι όπως είμαι στην αποβάθρα του μετρό, στον Ευαγγελισμό, ναι, έρχεται ένας τύπος ο οποίος μου ζητάει λεφτά. Εν τω μεταξύ, εγώ τύπου να έχω 0 ευρώ, πέσει να του ζητούσα εγώ λεφτά να μου δώσει στην τελική. Αλλά anyway, του λέω ναι, δεν έχω, συγγνώμη κτλ. Φεύγει. Ανεβαίνω τις σκάλες και είναι πάλι εκεί. Και αυτή τη φορά αρχίζει να με αγγίζει, να έρχεται πιο κοντά μου και να γίνεται πιο touchy, που λέμε στο χωριό μου. Τον ξαναφεύγω, εν πάση περιπτώσει. Να αποφεύγεις, ναι. Ναι, του λέω δεν έχω αυτό. Ανεβαίνω και τις άλλες σκάλες του σταθμού και είναι πάλι εκεί. Και ξέρεις, πλέον έχει αρχίσει και γίνεται πολύ περίεργο το πράγμα. Επικίνδυνος θα μπορούσε να το πεις. Θα μπορούσε, δεν ξέρω. Ξέρεις τι, εγώ περπατούσα και από πίσω μου άκουγα βήματα. Ναι. Γιατί ήταν και ερημιά Θεού, έτσι. Δεν υπήρχε άνθρωπος εκείνη τη στιγμή. Ήταν ένας σκοτεινός δρόμος χωρίς ανθρώπους. Και εγώ άκουγα πίσω μου βήματα. Οπότε δεν μπορούσα να ξέρω πράγμα στα αλήθεια. Είναι αυτός. Και αν είναι. Πόσο κοντά μου είναι, και αν είναι πολύ κοντά μου, τι κρατάει στο χέρι του. Και τι μπορεί, ας πούμε, να σου κάνει. Και τι μπορεί να μου κάνει. Αυτά δυστυχώς όταν δεν βλέπεις, δεν μπορείς να τα ελέγξεις. Δεν βλέπεις ποιος είναι δίπλα σου και τι κάνει και τι προθέσεις έχει. Οπότε αυτό ήταν λίγο τρομακτικό. Μέχρι να φτάσω στο σπίτι μου, να μπω μέσα και να πω είμαι ασφαλής. Ουφ, είναι κανείς εδώ. Ουφ. Είχε πάει λίγο η ψυχίτσα μου στην κούλουρη. Τετραήμερο. Εφόσον μου είπες ένα ακραίο περιστατικό το οποίο σου έχει συμβεί, θέλω να μου πεις και το πιο αστείο περιστατικό που μπορεί να σου έχει συμβεί. Βεβαίως. Με σεμνότητα, σε παρακαλώ πάντα. Πάντα με σεμνότητα και πάντα με χαμόγελο. Λοιπόν, δεν ξέρω αν θεωρείται αστείο. Για μένα είναι πάρα πολύ αστείο. Για τον άνθρωπο που του συνέβη δεν είναι καθόλου αστείο, επιπλησιάζομαι. Λοιπόν, ας πούμε για το context ότι το ένα μάτι το δικό μου είναι πρόσθετο. Προσθετικό είναι αυτό. Το δεξί. Το δεξί, για μένα το αριστερό, όπως κοιτάτε εσείς από την κάμερα, από την οθόνη. Λοιπόν, είναι προσθετικό και μπορεί να φύγει.
θέλει προσπάθεια για να βγει από τη θέση του, αλλά μπορεί να γίνει με λίγη καλή θέληση. Ωραία. Και λίγη αγάπη και προδέρμη. Είμαι λοιπόν εγώ τώρα καλοκαίρι σε μια ταβέρνα και τρώω. Και κάνω μια απότομη κίνηση. Δεν θυμάμαι τι και πώς έγινε, αλλά μου φεύγει το μάτι και πέφτει κάτω. Και εκείνη τη στιγμή, επειδή εγώ είχε αναμειχθεί με τα χαλίκια, γιατί καλοκαίρι έξω κτλ., δεν μπορούσα να το βρω. Οπότε, σηκώνω χεράκι. Έρχεται κυρία να πω, ας πούμε. Κυρία να πω. Έρχεται ο σερβιτόρος, ο οποίος άνθρωπος φαντάζομαι ότι ήρθε και λέει: θα μου πει, ξέρω εγώ, μου φέρνεις άλλο ένα αναψυκτικό, μου φέρνεις άλλη μια σαλάτα να πληρώσω. Αλλά όχι. Αυτό που άκουσα αυτός ο άνθρωπος είναι: συγγνώμη, μου έπεσε το μάτι μου κάτω. Μπορείτε να με βοηθήσετε να το βρω? Και νομίζω ότι την επόμενη φορά που πήγα ο άνθρωπος δεν δούλευε πια εκεί. Οπότε κάτι μου λέει ότι έκανε έναν άνθρωπο να παραιτηθεί. Εγώ λοιπόν γελάω. Όχι επειδή ας πούμε είναι αστείο το περιστατικό, ή γιατί τον άνθρωπο σίγουρα δεν ήταν αστείο εκείνη τη στιγμή, ήταν το τελευταίο πράγμα που μπορούσε να ακούσει. Γελάω διότι εσύ τι το κάνεις να φαίνεται ας πούμε αστείο? Εσύ με τον τρόπο σου με κάνεις να γελάω. Για μένα είναι πάρα πολύ αστείο. Δηλαδή, αν ποτέ βλέπετε Ντάτ Λίλι και πει κάποιος ότι από περίεργες εμπειρίες στη δουλειά ότι μου τυχε, εγώ θα είμαι. Εσύ? Εγώ θα. Εντάξει, από το κατευθείαν να μου ξέρουμε ότι είσαι εσύ. Να ξέρετε. Εσύ λοιπόν, από μωρό, ναι. Δεν έβλεπες. Δεν έβλεπα. Ουσιαστικά δεν έχεις και μνήμες. Ναι, όχι, δεν έχω. Οπτικές μνήμες. Πήγες σε ειδικό σχολείο ή σε γενικό? Πήγα σε γενικό τα πάντα. Σε γενικό νηπιαγωγείο, δημοτικό, γυμνάσιο, λύκειο. Και γενικά δεν υπάρχει αυτό που λέμε ειδικό γυμνάσιο λύκειο. Υπάρχει ειδικό δημοτικό και ειδικό νηπιαγωγείο, αλλά μετά υπάρχουν μόνο γενικά γυμνάσια και λύκεια ή υπάρχουν γυμνάσια και λύκεια ένταξης, που είναι δηλαδή γενικά δημόσια γυμνάσια λύκεια, αλλά είναι πολύ φιλικά προς άτομα με αναπηρία, έχουν καθηγητές για αυτούς τους ανθρώπους κτλ. Αλλά εγώ πήγα σε. Ναι. Πήγες ουσιαστικά σε γενικό λύκειο. Αν είχες επιλέξει, οι γονείς σου βασικά είχαν επιλέξει να πας σε ένα ειδικό νηπιαγωγείο και σε ένα ειδικό δημοτικό. Μετά που ενδεχομένως, σίγουρα θα πρέπει να πας σε ένα γενικό, όχι σε ένα ειδικό, με συγχωρείς, λύκειο. Σε ένα γενικό γυμνάσιο και λύκειο. Ναι. Σε ειδικό, γιατί ουσιαστικά δεν θα έπρεπε από τη στιγμή που υπάρχει ειδικό νηπιαγωγείο, ειδικό δημοτικό, να υπάρχει και μετά ειδικό γυμνάσιο λύκειο. Δεν υπάρχει παρόλα αυτά. Ναι, επειδή η λογική πώς πάει. Αυτό. Σε περίπτωση που εσύ πήγαινες σε ειδικό νηπιαγωγείο και δημοτικό, μετά τι θα έκανες? Θα αναγκαζούσουν ξαφνικά να πας σε γενικό? Είναι πάρα πολύ μεγάλη αυτή η συζήτηση και είναι πάρα πολύ μεγάλο το debate. Υπάρχουν γενικά πάρα πολλοί άνθρωποι τυφλοί που θεωρούν ότι το ειδικό σχολείο είναι η απάντηση και η λύση, και υπάρχουν και άνθρωποι που θεωρούν ότι δεν είναι. Οπότε. Εσύ ανήκεις στα άτομα τα οποία θεωρείς ότι δεν είναι απαραίτητο το ειδικό σχολείο? Εγώ θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή, έτσι όπως είναι η κατάσταση, χρειάζονται τα ειδικά σχολεία, αλλά θα έπρεπε να μην χρειάζονται. Θα έπρεπε η εκπαίδευση να είναι συμπεριληπτική και έτοιμη να δεχτεί και να συμπεριλάβει κάθε μαθητή χωρίς διακρίσεις. Εσύ που πήγες σχολείο, νηπιαγωγείο πριν από 15 χρόνια. Μ' αρέσει, το κρατάμε. Ωραία, το κρατάμε, το κλειδώνουμε. Ναι. Η συμπεριφορά των δασκάλων σου απέναντι σου πώς ήταν, και βασικά των συμμαθητών σου? Γιατί λοιπόν, είναι μικροί άνθρωποι, ναι, που δεν έχουν. Είναι μικροί άνθρωποι, αυτό ακούστηκε πολύ. Είναι μικροί άνθρωποι. Όχι, μικροί σε ηλικία εννοώ, Γιάννη. Ναι. Που ας πούμε δεν σκέφτονται όπως ένας μεγάλος άνθρωπος. Καλύτερα πολλές φορές, θα πω εγώ. Συμφώνω μαζί σου, μου πήρες τη φράση από το στόμα και να την πεις εσύ. Πώς ήταν η συμπεριφορά τους απέναντί σου? Κοίτα, στο νηπιαγωγείο, νομίζω εκεί κατάλαβα κιόλας ότι δεν βλέπω. Επειδή υπήρχε μια ομάδα συμμαθητών μου, η οποία με προσέγγιζε κάθε μέρα και κάθε μέρα με ρωτούσε: σήμερα βλέπεις? Okay. Και πάντα οι απάντηση ήταν όχι. Οπότε επειδή με ρώτησαν κάθε μέρα, εγώ λέω: μωρέ, πώς δεν βλέπω? Μήπως για κάποιο λόγο μου το λένε αυτό? Τότε το συνειδητοποίησες. Ναι, τότε άναψε το λαμπάκι μες στον εγκέφαλο ότι κάτι. Μετά στο δημοτικό πάλι όλα πάρα πολύ χαλαρά, γιατί τα παιδιά σε αυτές τις ηλικίες έχουμε μια τρομερή άγνοια και δεν τρεπόμαστε, δεν φοβόμαστε, δεν καταλαβαίνουμε αυτές τις χαζομάρες περί διαφορετικότητας και ειδικότητας και όλα αυτά. Οπότε, σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Στο γυμνάσιο άλλαξε λίγο το παραμύθι. Εκεί που μπαίνει μέσα και η ντροπή, που μπαίνουν μέσα και τα στερεότυπα και όλα αυτά. Εκεί πλέον οι συμμαθητές μου
επειδή ήταν και καινούργιοι συμμαθητές από το άλλο δημοτικό που ενωθήκαμε σε ένα γυμνάσιο, δέθηκαν πάρα πολύ με την έννοια, σαν κόμπος έγιναν, κλείστηκαν απέναντί μου και κλείστηκα κι εγώ απέναντί τους και μετά δεν περάσαμε πολύ ωραία. Ήταν απόμακροι δηλαδή. Ήταν απόμακροι και εκείνοι και μπήκαν και τα δικά μου τα κόμπλεξ, αν μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη στη μέση, για τη δική μου αναπηρία. Εγώ, ρε παιδί μου, αν τώρα θεωρούμε ότι δεν έχω κόμπλεξ για την αναπηρία μου, δεν γεννήθηκα έτσι. Εγώ βασικά έτσι σε γνώρισα, τελείως ακομπλεξάριστο και είσαι από τους φίλους μου που δεν έχεις κανένα κόμπλεξ. Μετά από πολλά χρόνια ψυχοθεραπείας όμως. Δηλαδή, αν με γνωρίζεις στο γυμνάσιο, θα λέγεις τι είναι αυτό. Άρα, εσύ θεωρείς ότι η ψυχοθεραπεία παίξει πολύ μεγάλο ρόλο στην. Ναι, τον βασικότερο θα έλεγα. Στο να αποδεχτώ τον εαυτό μου για τα πάντα. Αφού μου είπες ότι, ας πούμε, ποια ήταν η συμπεριφορά των συμμαθητών σου, τώρα θα μου πεις ποια ήταν η συμπεριφορά από τους δασκάλους σου. Ως επιτοπλίστων θετική. Αλλά υπήρχε, ας πούμε, και μια δασκάλα που δεν με ήθελε στην τάξη της. Πώς γίνεται αυτό, να μην θέλεις? Δεν ήθελε. Επειδή στην αρχή με είχαν κατατάξει στην τάξη της. Ναι. Έκανε παράπονα, πήγε σε διευθυντάδες, δεν ξέρω που πήγε και είπε: παιδιά, εγώ αυτό το παιδί δεν το θέλω στην τάξη μου, είναι τυφλό και δεν ξέρω τι να το κάνω. Τι να το κάνεις, να βάλω το στην ανακύκλωση, ξέρω. Να μάθεις, ας πούμε, να μπορείς να δουλέψεις έτσι. Όχι, δεν είναι. Πολύ κουραστικό. Και τι έγινε σε αυτή την περίπτωση? Με πήγανε στο άλλο τμήμα. Και εκεί πέρα τα πράγματα πώς ήταν? Ήταν πιο. Μια χαρά. Η δασκάλα αγκάλιασε ουσιαστικά, έτσι όπως έπρεπε να έχει κάνει και η προηγούμενη. Και στη δασκάλα που δεν με ήθελε, ναι, ακριβώς επειδή με πήραν από εκείνη τη δασκάλα και άδειασε μία θέση, της πήγαν ένα άλλο παιδί, το οποίο είχε full παραβατική συμπεριφορά. Έβριζε, κλώτσαγε, χτύπαγε, δάγκωνε, ούρλιαζε. Αλλά εκείνο ήξερε να το χειριστεί. Όχι. Εσένα που, ας πούμε, έχεις οπτική αναπηρία, δεν μπορούσε. Αυτό είναι το κάρμα, ρε παιδί μου, ότι έδιωξε ένα παιδί και σου ήρθε ένα άλλο που να τώρα πώς θα τα βγάλεις πέρα, ας πούμε. Τρομερό. Είναι το κάρμα. Τρομερό όμως, τρομερό. Ναι, αλλά γενικά ήταν οκ. Ρε παιδί μου, ξέρεις τι, δεν ήταν καθόλου εκπαιδευμένοι, αλλά προσπαθούσαν. Δηλαδή, αν τους έλεγες τι να κάνουν, θα το έκαναν. Απλά έπρεπε να διεκδικείς τα αυτονόητα. Αν μπορούσες να το κάνεις αυτό, αν μπορούσες να ζητάς και να ξαναζητάς το ίδιο, θα το έπαιρνες τελικά. Πω, τρομερό. Εφόσον τώρα είπαμε για το δημοτικό, το γυμνάσιο και το λύκειο, θέλω να μου πεις γιατί παράτησες το ΕΚΠΑ που είχες περάσει ψυχολογία και ήρθες δημοσιογραφία στη σχολή του Αντένα. Ωραία. Θεωρώ, πολύ προσωπική μου άποψη, ότι το ΕΚΠΑ έχει... Θα μας κάνουν μήνυση, πιστεύεις, από το ΕΚΠΑ που το λέω αυτό. Θα ήθελα να σου πω με σεμνότητα, μην μου κατεβάσουμε το βίντεο. Κρίμα δεν είναι. Ο κύριος Καποδίστριας να μην θυμώσει μαζί μας. Λοιπόν, θεωρώ ότι γενικά η μέθοδος που χρησιμοποιούν είναι αρκετά παλιακή και πολύ, ρε παιδί μου, δεν βοηθάει πραγματικά τους φοιτητές. Δηλαδή το κόνσεπτ του είμαι ο καθηγητής σου, στέκομαι μπροστά σου επί 3 ώρες και σου διαβάζω μέσα από το βιβλίο παπαγαλία και δεν έχω καμία προσωπική σχέση μαζί σου, γιατί στο αμφιθέατρο βρίσκονται 300 άτομα και γιατί εγώ βρίσκομαι σε αυτή τη θέση 40 χρόνια και έχω βαρεθεί. Ναι. Δεν βοηθάει, δεν μαθαίνει κανείς έτσι, θεωρώ. Επίσης, εγώ δεν είχα βιβλία. Ποτέ. Και πόσο, ας πούμε, διάβαζες για να περάσεις την κάθε εξεταστική και γενικότερα να είσαι προετοιμασμένος στο κάθε μάθημα? Δεν διάβαζα. Γιατί οι καθηγητές επίσης ανέβαζαν σημειώσεις στο γνωστό e-class όσων έχουν περάσει από δημόσιο πανεπιστήμιο, αλλά ήταν σε μια μορφή που δεν ήταν προσβάσιμη για τον δικό μου αναγνώστη οθόνης, γιατί ήταν PDF και τα PDF συνήθως δεν είναι προσβάσιμα για αναγνώστες οθόνης. Τη φωνή που χρησιμοποιώ εγώ στο κινητό μου για να μου διαβάζει ό,τι υπάρχει στην οθόνη. Οπότε είχα πάει σε έναν καθηγητή και του είχα πει: κύριε Τάδε, μπορείτε τις σημειώσεις σας αντί για PDF να τις ανεβάζετε σε Word για να μπορώ και εγώ να διαβάζω? Και μου λέει: όχι, δικό σου πρόβλημα, πήγαινε λύστο μόνος σου. Και σε αυτή την περίπτωση εσύ τι έκανες? Θα έπρεπε να είχα κάνει φασαρία. Γενικά, θα έπρεπε να είχα πάει στη γραμματεία, να είχα στείλει επιστολές, αλλά επειδή ήξερα ότι γενικά δεν λειτουργεί και ότι άτομα πριν από μένα που είχαν πάει να διαμαρτυρηθούν δεν πήραν καμία απάντηση, ίσα-ίσα ματαιώθηκαν περισσότερο. Πάλι ότι... άτομα με οπτική αναπηρία. Ναι, πάλι. Άρα δεν ήσουν ο ένας που είχε αυτό το παράπονο, ήσασταν πολλοί. Πολύ. Οπότε είπα ότι ξέρεις κάτι, άστο, δεν θα φάω εγώ τα σηκώτια μου εδώ για ένα αντικείμενο που δεν με τρελαίνει κιόλας. Θα πάω να κάνω αυτό που θέλω. Ξέρεις τι, μου φαίνεται αδιανόητο, διότι δεν είσαι ο ένας στους 100. Όχι. Ήσασταν, ας πούμε, οι 20 στους 100 ή και οι 10. Έτσι δεν είναι? Ειδικά το τμήμα που ήμουν εγώ έχει
συνέχεια τυφλούς, έχει κάθε χρόνο τυφλούς μαθητές. Οπότε δεν είναι ότι έφυγα εγώ και τέλειωσε. Είναι ότι αυτή τη στιγμή κάποιος άλλος άνθρωπος ή κάποιοι άλλοι άνθρωποι αντιμετωπίζουν ακριβώς το ίδιο πρόβλημα. Πάνω σε αυτό λοιπόν θέλω να σου πω ότι μου φαίνεται αδιανόητο πώς από τη στιγμή που ξέρεις, σαν πανεπιστήμιο, θα σου πω, όχι ως καθηγητής, σαν πανεπιστήμιο, ότι ξέρεις κάτι, θα έχω 20 μαθητές όπου έχουν οπτική αναπηρία. Ναι. Γιατί δεν φροντίζω να τους παρέχω τα αυτονόητα? Γιατί δεν τους νοιάζει, δεν ενδιαφέρονται, βαριούνται. Μου κάνει τρομερή εντύπωση, Γιάννη. Ναι. Κάτι το οποίο δεν θα συνέβαινε εδώ. Δεν θα συνέβαινε στο Antenna Media Lab. Και δεν το λέω επειδή είμαστε εδώ για να ευλογήσουμε τα γένια μας ή για να μου κάνουν καμιά έκπτωση. Πραγματικά το πιστεύω ότι αυτά δεν θα συνέβαιναν εδώ. Έχω δει πώς αντιδράει η σχολή, με τι γρήγορα αντανακλαστικά σε περιστατικά όχι ευχάριστα. Και νιώθω πάρα πολύ ασφαλής αυτή τη στιγμή που είμαι εδώ και ξέρω ότι αν έχω ένα πρόβλημα θα πάω μέσα στον κύριο Κουκοβιά, θα του πω: κύριε Κουκοβιά, αυτό μέχρι το μεσημέρι έχει λυθεί. Ναι, θα συμφωνήσω σε αυτό με σένα, διότι ας πούμε και εγώ που έχω την όρασή μου, που είμαι αρτιμελής, ό,τι θέλω ας πούμε εδώ, θα μου το κάνουν. Ναι. Θα βρουν τον τρόπο βασικά ναι, να με εξυπηρετήσουν. Ξέρεις όμως γιατί το κάνουν? Γιατί είναι άνθρωποι που ασκούν το επάγγελμα το οποίο διδάσκουν και ξέρουν πώς είναι. Δεν είναι ακαδημαϊκοί. Είναι άνθρωποι της δουλειάς που καθημερινά έρχονται για μάθημα μετά από το ρεπορτάζ τους ή φεύγουν από εδώ και πάνε να κάνουν εκπομπή. Οπότε ξέρουν ποιες είναι οι ανάγκες. Είναι όμως και ο άλλος ο άνθρωπος φεύγει από το σπίτι του, ας πούμε, στις 7 η ώρα το πρωί, ξέρει ότι θα πάει σε ένα αμφιθέατρο που θα έχει 100 παιδιά, 200 παιδιά, έτσι. Ναι. Δεν έχω πάει σε δημόσιο πανεπιστήμιο για να ξέρω ακριβώς. Έχει τόσα που λες. Έχει πολλά παιδιά. Και ξέρεις, ρε παιδί μου, ότι πρέπει να κάνεις τη δουλειά σου. Δηλαδή, πώς εδώ πέρα πρέπει να κάνουν τη δουλειά τους εξυπηρετώντας και εσένα ή και εμένα ή και τον οποιονδήποτε. Έτσι θεωρώ ότι και εκεί πέρα έπρεπε να είναι έτσι. Είναι τεράστια συζήτηση, γιατί μετά πιάνεται η μονιμότητα του δημοσίου που και να μην κάνουν κάτω στα δεν θα πάθουν τίποτα. Εδώ είναι αλλιώς. Άστο. Γενικότερα είμαστε πολύ πίσω. Ναι, είμαστε περίεργοι. Όντως. Λοιπόν, θέλω να σε ρωτήσω αν σε ενοχλεί κάποιος να σε πει ανάπηρο. Μου αρέσει να με λένε ανάπηρο. Όχι από βίτσιο, αλλά επειδή ανάπηρος είμαι, καταλαβες. Δηλαδή, τη λέξη αναπηρία την έχουμε συνδυάσει κάπως στο μυαλό μας σαν κάτι πάρα πολύ άσχημο, σαν μια βρισιά. Συμφωνώ μαζί σου. Ενώ, δηλαδή, ακόμα και άμα κάποιος κάνει κάτι λάθος, του λες ρε ανάπηρος είσαι. Και κάπως έτσι έχει εντυπωθεί στο μυαλό μας ότι τζιζ κακό, μη λέτε τον ανάπηρο. Και εφευρίσκουμε άλλους τρόπους να το λέμε, όπως άτομα με ειδικές ανάγκες, που είναι λάθος, ή άτομα με ειδικές ικανότητες, που είναι ακόμα χειρότερο. Εσύ δεν με μάθες να το λέω σωστά αυτό, γιατί θυμάμαι όταν μια μέρα μιλάγαμε και σου λέω ναι, άτομα με ειδικές ανάγκες, άτομα. Ναι. Μου λες, δεν μας αρέσει να μας λέτε έτσι, ξέρω εγώ, άτομα με ειδικές ανάγκες, προτιμούμε άτομα με αναπηρία. Θες να το εξηγήσουμε αυτό? Ναι, εξηγήστε το μου, ναι. Γιατί εσύ το ξέρεις, αλλά πολλοί κόσμος που μας βλέπει και μας ακούει πιθανώς να μην το γνωρίζει. Πλέον και επίσημα θεσμοθετημένη και νομικά αναγνωρισμένη η ορολογία είναι άτομα με αναπηρία, ενώ όντως παλιά, μέχρι και πριν από λίγα χρόνια, ήταν άτομα με ειδικές ανάγκες. Ο λόγος που δεν μας αρέσει το άτομο με ειδικές ανάγκες είναι γιατί δεν θεωρούμε ότι έχουμε κάποια ειδική ανάγκη. Ναι. Έχουμε και εμείς την ανάγκη να βγούμε στον δρόμο και να πάμε μια βόλτα. Κάποιοι αυτή την ανάγκη την εκπληρώνουν με τα πόδια τους, κάποιοι την εκπληρώνουν με το αμαξίδιό τους. Έχω κι εγώ την ανάγκη να διαβάσω, όπως και εσύ με τα ματάκια σου, εγώ με τα χεράκια μου. Άρα η ανάγκη είναι ίδια, δεν είναι ειδική. Ναι. Όπως επίσης υπάρχουν και άνθρωποι που επειδή δεν γνωρίζουν αγγλικά, για να δουν μια ταινία βάζουν υπότιτλους. Ναι. Αυτοί είναι άνθρωποι με ειδικές ανάγκες? Όχι, είναι άνθρωποι που απλά δεν γνωρίζουν την γλώσσα και τους δίνει τη δυνατότητα να βλέπουν τους υπότιτλους στα ελληνικά. Ακριβώς. Έχουν την ανάγκη να δουν μια ταινία όπως και εγώ, απλά επειδή δεν ξέρουν αγγλικά, την εκπληρώνουν με το μέσο των υποτίτλων. Και είμαστε όλοι ευχαριστημένοι. Και κανείς δεν έχει ειδικές ανάγκες. Η δική μου ειδική ανάγκη αυτή τη στιγμή είναι το κρεβάτι μου. Αν αυτό σε καλύπτει. Έχεις νιώσει ποτέ να σε κοιτάει κάποιος παράξενα και ταυτόχρονα, παρόλο που σε κοιτάει, να ακούσεις και ένα σχόλιο? Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτή η ερώτηση. Εγώ ξέρω την απάντηση. Αλλά θέλω να την πεις. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτή η ερώτηση. Λοιπόν, δεν έχω νιώσει να με κοιτάνε, αλλά έχω ακούσει να με κοιτάνε. Πάρα πολύ, με πάρα πολλούς τρόπους. Έχει τύχει να είμαι στο μετρό, ας πούμε, ναι, και να ακούσω στο ένα μέτρο, τύπου εδώ ρε παιδί μου, αχ, το καημένο το παιδί είναι τυφλό. Και εγώ να με δω. Με καμιά ντροπή. Όχι. Ή
Α, κοίτα καλέ, μπράβο του, θα με ματιάξει. Θέλω να γυρίσω και να του πω, σταμάτα. Αν δεν ακούστηκε η φράση, είναι ο μαχητής της ζωής. Μαθήματα ζωής. Ναι, συνέχεια. Ή πω, κοίτα το καημένο. Σε ενοχλεί? Δεν μ' αρέσει. Εμένα προσωπικά, δεν με ενοχλεί προσωπικά. Συνολικά. Δεν το θεωρώ προσωπική προσβολή, το θεωρώ γενικά όμως χαζό το γεγονός ότι δεν καταλαβαίνεις ότι ένας άνθρωπος δεν σε βλέπει αλλά σε ακούει, ή ότι έχεις την ανάγκη να τον ρίξεις, να τον θυματοποιήσεις για να νιώσεις εσύ καλύτερα, αυτό που λέμε inspiration porn. Μέσα από την ιστορία κάποιου άλλου νιώσεις καλά με τον εαυτό σου. Κατάλαβες, όλη αυτή η νοοτροπία που έχουμε, το να κάνουμε κάποιον ήρωα, δεν μου αρέσει γιατί έχει είναι πολύ προβληματικό όλο αυτό. Καταρχάς, δείχνεις πόσο χαμηλές προσδοκίες έχεις από τα άτομα με αναπηρία. Δηλαδή, όταν πεις μπράβο σου, σε θαυμάζω που παίρνεις το τρένο, σε θαυμάζω που πας βόλτα στο μοναστηράκι, είναι σαν να λες, σε θαυμάζω γιατί επειδή είσαι ανάπηρος δεν περίμενα ότι μπορούσες να το κάνεις. Επειδή είσαι ανάπηρος δεν περίμενα ότι μπορείς να πάρεις το τρένο και τώρα που το κάνεις, wow. Ναι, καταλαβαίνω απόλυτα τι λες. Είναι μια καθημερινή πράξη. Σε θαυμάζω που πήρες 10 στο διαγώνισμα γιατί δεν πίστευα ότι μπορούσες επειδή είσαι ανάπηρος. Γιατί να μην μπορείς? Ακριβώς. Την όρασή σου δεν έχεις, δεν είναι ότι δεν έχεις, ας πούμε, το μυαλό σου. Άρα γιατί να με θαυμάζεις? Που ακόμα και άνθρωποι που μπορεί να υστερούν λιγάκι σε αυτό, αν μου επιτρέπεις να το πω έτσι, είναι πολύ καλύτεροι από κάποιους άλλους που έχουν, ας πούμε, το μυαλό τους στο 100%. Μα ναι, με είχαν ερωτήσει κάποια στιγμή σε μια συνέντευξη, μπορείς να είσαι τυφλός και απόλυτα ανεξάρτητος? Μα είσαι τυφλός και απόλυτα ανεξάρτητος. Ήταν μια πολύ καλή ερώτηση όμως, είχε πολύ βάση, γιατί αυτό που απάντησε είναι ότι μπορείς να είσαι τυφλός και ανεξάρτητος, τυφλός και συνεξαρτημένος, βλέποντας και ανεξάρτητος, βλέποντας και συνεξαρτημένος. Δεν έχει να κάνει με την αναπηρία, έχει να κάνει με το mindset. Θα συμφωνήσω με σένα, Γιάννη. Θεωρείς, Γιάννη, ότι η σύγχρονη ελληνική κοινωνία... Η σύγχρονη Ελληνίδα, πώς το λέει, μια ιδιαίτερη θέση στη Βουλή. Ναι, συγγνώμη. Κάποιο reference. Να μπει παρακαλώ το αντίστοιχο πλάνο της Αμαλίας. Η σύγχρονη Ελληνίδα έχει κάνει πολύ μεγάλα βήματα. Θεωρείς λοιπόν, Γιάννη, ότι το 2023 η σύγχρονη ελληνική κοινωνία έχει οριμάσει απέναντι στα άτομα με αναπηρία? Χαχα. Γελάω πικρά. Αν και μπορώ να φανταστώ την απάντηση, βασικά ξέρω την απάντηση. Θέλω να μου την πεις εσύ, να μου την απαντήσεις. Πάμε καλύτερα από παλιότερα. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό, το ότι δεν μένουμε στάσιμοι. Δηλαδή, εγώ από τη νέα γενιά, το λέω σαν να είμαι ο πάπους, ρε φίλε. Εγώ από την νεολαία. Είσαι μόνο 22, Γιάννη, δεν θέλω να μεγαλώνω στον εαυτό σου. 23 σε ένα μήνα και μια μέρα. Wow. Λοιπόν, περιμένω πάρα πολύ όμορφα πράγματα γιατί βλέπω ότι εξελισσόμαστε. Γενικά αποκτούμε μια μεγαλύτερη κοινωνική ευαισθησία και εξυπνάδα. Είμαστε πολύ πιο κοινωνικά έξυπνοι από τους γονείς μας, θεωρώ. Οπότε μέσα σε όλο αυτό μπαίνει και η αναπηρία. Αλλά ένας άνθρωπος για να μορφωθεί για την αναπηρία πρέπει δυστυχώς, έτσι όπως είναι το σύστημά μας, να το κάνει μόνος του. Ναι. Αν δεν κάτσεις να μάθεις για την αναπηρία μόνος σου, διαβάζοντας, βλέποντας ένα TikTok με έναν ανάπηρο, μιλώντας με κάποιον, δεν θα έρθει κανείς να σου πει κάτι. Στο σχολείο δεν θα σου πούνε τίποτα. Και αν σου πούνε, θα είναι αυτό που λέγαμε πριν, το inspiration porn. Κοίτα τον ήρωα, κοίτα τον κακομοίρη. Η τηλεόραση, ας μην το συζητήσουμε. Εγώ θα επιστρέψω σε αυτό που σου έλεγα και στην αρχή, ότι παρόλο που δεν μεγάλωσα που στο οικογενειακό μου περιβάλλον, στους εκείνους μου και γενικότερα, να υπάρχει και κάποιο άτομο με αναπηρία, γνωρίζοντας εσένα, με έχεις μάθει πάρα πολλά. Και αυτό είναι πολύ στενάχωρο που λες, γιατί βλέπεις ότι αν δεν είχες γνωρίσει εμένα, δεν θα ήξερες. Όχι, γιατί θα σου πω, το συγκεκριμένο κομμάτι το ψάχνω και πολύ μόνη μου. Ναι. Έτσι, που και πάλι μας οδηγεί στο ίδιο συμπέρασμα ότι αν δεν το ψάξεις μόνος, αν δεν γνωρίσεις κάποιον, δεν θα μάθεις. Ας πούμε, οι γονείς μου με έχουν μάθει να σέβομαι βασικά τους πάντες, αλλά και τα άτομα με αναπηρία. Προφανώς, έτσι. Δεν έχω κοροϊδέψει ποτέ, δεν έχω στραβοκοιτάξει ποτέ κάποιον ο οποίος μπορεί να έχει ένα προσώτατο μέλος, να κρατάει ένα μπαστούνι, να είναι σε ένα αμαξίδιο, έτσι. Που κακά τα ψέματα βλέπεις άλλους γονείς. Βλέποντας κάποιον να έρχεται με αμαξίδιο, μπορεί να τραβήξει το παιδί του κοντά του. Λες και ο άνθρωπος που είναι σαν αμαξίδιο θα σηκωθεί και θα τον κυνηγήσει. Θα του κάνει κάτι. Να σου πω κάτι. Εμένα μου τυχαίνει πάρα πολλές φορές να είμαι στον δρόμο και να ακούω από πίσω μου ένα παιδάκι να λέει «Μαμά, γιατί κρατάει ο κύριος Μαγκούρη?» και να του κάνει η μητέρα του
Δεν του εξηγεί, ας πούμε. Όχι, και μετά το παιδί φοβάται. Σου λέει: όπα, δεν μιλάμε γι' αυτό. We don't talk about Bruno. No. Εγώ λοιπόν, έτσι, γνωρίζοντας εσένα, έμαθα παραπάνω πράγματα από αυτά που, ας πούμε, είτε είχα ψάξει, είτε είχα διαβάσει. Και είναι και αυτό που σου λέω, ότι με πήγες ένα βήμα παρακάτω στη σκέψη μου. Ναι, εσύ με πήγες ένα βήμα παρακάτω. Εγώ να ρωτήσω κάτι εσένα. Να, για περάτα με. Πιστεύεις ότι εγώ που είμαι τυφλός και κοροϊδεύω τους τυφλούς, Ναι. θα γίνω cancel? Δεν νομίζω. Ωραία. Γιατί δεν διαφέρουν. Όλοι διαφέρουμε. Είτε είσαι τυφλός είτε όχι. Τους κοροϊδεύω επειδή είναι τυφλοί όμως. Τους τυφλούς φίλους μου. Τους κάνω bullying. Για ποιο λόγο? Μ' αρέσει. Έχει πολύ πλάκα. Εκείνοι σου κάνουνε. Βεβαίως. Τότε εντάξει. Και σε ενοχλεί. Καθόλου. Άρα, εκείνοι όμως το δέχονται, βρε Γιάννη, από ναι. σένα. Ναι. Και δεν τους ενοχλεί. Στο λέω για πλάκα, ρε παιδί μου, γιατί ξέρεις, πολλοί κόσμος θεωρεί ότι δεν πρέπει να κάνουμε πλάκα σε έναν ανάπηρο. Δεν πρέπει να είμαστε κάφροι προς έναν ανάπηρο. Όχι, δεν συμφωνώ εγώ σε αυτό. Αλλά οι ανάπηροι μεταξύ τους είναι οι μεγαλύτεροι κάφροι που θα γνωρίσεις ποτέ. Πόσες φορές μεταξύ μας μπορεί να μου πεις να το διαβάσω αυτό, και ταυτόχρονα να μου κάνεις και να μου πεις πώς να το διαβάσω, και να αρχίσουμε να γελάμε. Είναι ουσιαστικά επειδή, ας πούμε, εσύ δίνεις το θάρρος στον άλλον να σου κάνει, ας πούμε, μια πλάκα. Θέλω να σου πω δύο πράγματα. Για πες. Ή ένα. Αναλόγως θα κρατήσω Γιάννη στο μοντάζ, Παναγία μου. Λοιπόν, έρχεται ένας φίλος μου, τυφλός, και μου λέει: Γιάννη, θες να σου δώσω ένα μπισκοτάκι? Του λέω: έλα ρε, τι καλός που είσαι, δώσε μου ένα. Και μου δίνει το σκυλό μπισκότο. Και το έφαγες. Και έτσι όπως το έχω φτάσει, και πάω να κλείσω τους δόντες μου, να ξεκινήσω την αυτό. Μη! Ακούω από πίσω μου και ήταν ένας άνθρωπος που ευτυχώς με έσωσε. Ναι. Αλλά θα μετάσει το σκύλο μπισκότο. Επειδή είμαι τυφλός. Το θεώρησα πάρα πολύ αστείο, αφού πρώτα τον έβρισα. Αντίστοιχα, εγώ. Ναι. Αν θες κράτο, αν θες κόψει το, καθόλου δεν με νοιάζει. Έχω έναν φίλο, ο οποίος ήθελε να γνωρίσει κόσμο μέσω ίντερνετ. Okay. Ο φίλος μου είναι straight. Ένα straight άντρας που θέλει να γνωρίσει γυναίκες μέσα από το ίντερνετ. Ωραία. Εγώ λοιπόν του πρότεινα να κατεβάσει το Grindr, που είναι μια εφαρμογή για γκέι άντρες. Δεν τράπηκες? Καθόλου. Έκανε λογαριασμό και συνομιλούσε με άντρες χωρίς να το ξέρει ότι είναι άντρες. Γιατί δεν είχαν όνομα, είχαν μόνο φωτογραφίες. Δεν είδε. Όχι, τι λέω. Θα ζει κι εγώ. Να. Έκλεισε και ένα ραντεβού. Λοιπόν, είσαι μέλος σε μία ΜΚΟ, την Color Youth. Color Youth, yes. Πες μου μερικά πράγματα για αυτή τη ΜΚΟ. Γιατί είσαι και μέλος της, έτσι δεν είναι? Είμαι μέλος της σε όλα της. Αγαπάμε Color Youth. Η Color Youth είναι η κοινότητα LGBTQ+, ή στα ελληνικά ΛΟΑΤΚΙ, νέων Αθήνας. Οπότε αυτό που κάνει είναι ότι βοηθάει με όποιους τρόπους μπορεί ΛΟΑΤΚΙ νέα άτομα που μένουν στην Αθήνα. Είτε κάνοντας event κοινωνικοποίησης, που μαζευόμαστε, μπορεί να παίξουμε τραπέζια, μπορεί να κάνουμε ένα πικνίκ, να δούμε μια ταινία, να συζητήσουμε κάτι που απασχολεί, είτε μέσω θεσμικών διεκδικήσεων, τύπου να τσιγκλίσουμε λίγο την ελληνική νομοθεσία, είτε με ομάδες υποστήριξης για θέματα σεξουαλικότητας και ταυτότητας φύλου. Οπότε λοιπόν εγώ μπήκα εκεί μέσα αρχικά ως συμμετέχοντας, που ήθελα να λάβω αυτές τις υπηρεσίες εντός πολλών εισαγωγικών. Ήθελα και εγώ να γνωρίσω δηλαδή άλλα queer παιδιά που μένουν στην Αθήνα, γιατί δεν ήξερα πολλά μέχρι τότε. Αλλά μετά, επειδή είδα ότι όλο αυτό είναι μια πολύ ωραία φασούλα και μια πολύ ωραία οικογένεια, έγινα και εγώ μέλος της και μπήκα στη διαχειριστική, όπου και έκατσα σχεδόν 2 χρόνια στη θέση του οργανωτή των εκδηλώσεων. Και πώς αισθάνεσαι για αυτά τα 2 χρόνια? Είσαι έτσι χαρούμενος, γεμάτος, και ότι, ξέρεις, πέτυχα κάτι? Ναι, αρχικά και σε προσωπικό επίπεδο, πέρα από το ότι να οργανώνεις εκδηλώσεις για ανθρώπους είναι πάρα πολύ ωραίο, και μετά να τους βλέπεις να έρχονται, να βλέπεις, επειδή έχουμε τα γραφεία μας στο Ψηρή, είναι η βάση της Color Youth, να βλέπεις έναν άδειο χώρο, πάναδιο, να γεμίζει σιγά σιγά με άτομα, με πολύχρωμο πληθυσμό, και να περνάνε καλά, και να το έχεις οργανώσει αυτό από το μηδέν, να το έχεις σκεφτεί, να το έχεις στήσει και να βλέπεις ότι πιάνει. Αλλά και σε προσωπικό επίπεδο ενδυναμώθηκα πάρα πολύ. Έμαθα πάρα πολλά και για τον εαυτό μου, πάρα πολλά πράγματα, και γενικά για τη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα πάρα πολλά πράγματα, και γνώρισα ανθρώπους με τους οποίους πιστεύω ότι θα μείνουμε σε επαφή για πολλά χρόνια ακόμα. Οπότε ήταν ίσως ό,τι καλύτερο θα μπορούσα να κάνω για τον εαυτό μου.
πάνω σε αυτό, οι γονείς σου έχουν αποδεχτεί, αν όχι στο 100% αλλά σε ένα μέρος, τη σεξουαλικότητά σου? Θεωρώ ότι οι γονείς μου, όπως θεωρώ ότι σχεδόν κάθε γονιός, γιατί να μην πω κάθε γονιός και γενικεύω, προσπαθούν. Όλοι προσπαθούν, έτσι. Δηλαδή και οι γονείς μου, ρε παιδί μου, μεγάλωσαν στα 60s και στα 70s. Ναι. Εκεί που το να είσαι γκέι ήταν συνυφασμένο με τον HIV και με όλα αυτά τα πρότυπα των γκέι που προβαλλόντουσαν σε ελληνικές ταινίες, που όλοι δυστυχώς ίσως θυμόμαστε. Οπότε, και προφανώς δεν ήξεραν και κανέναν άπειρο άτομο, ήμουν το πρώτο άπειρο άτομο που γνώρισαν. Όταν λοιπόν κάνεις ένα παιδί και βγαίνει τυφλό, θα το πω πολύ ομάρα, επειδή μας μην παίζουμε με τις λέξεις, είναι ένα σοκ. Ναι. Πας, το δουλεύεις, το αποδέχεσαι. Μετά αυτό το παιδί έρχεται και σου λέει έχω κι άλλη μια ταυτότητα την οποία η κοινωνία μας έχει μάθει ότι πρέπει να αποδεχτείτε. Σε ποια ηλικία ανακάλυψες ότι είσαι γκέι? Νομίζω δεν υπάρχει αυτή η ηλικία. Δηλαδή όσο το σκέφτομαι, ξέρεις ότι είπες ναι, πλέον θα νομίζω μου αρέσουν τα αγόρια. Θεωρώ ότι μου συνέβαινε μέσα μου από πάντα. Ναι. Αλλά η στιγμή που το πρωτοείπα στον εαυτό μου ήταν γύρω στα 11. Μετά είπα, άντε καλέ, αποκλείεται. Μια φάση θα έλεγα κι εγώ αυτά που άκουγα στο Σεφερλί. Και αυτό κόψτε το παθέλει, δεν ξέρω. Και μετά απλά συνειδητοποίησα ότι όχι, δεν είναι φάση, γιατί δεν περνάει, ούτε είναι κάτι που χρειάζεται να περάσει, είναι αυτό. Οπότε στα 16 το είπα και στους γονείς μου. Από τότε δεν μπορώ να μην αναγνωρίσω ότι έχουν κάνει πάρα πολύ μεγάλα βήματα, δρασκελιές προς την αποδοχή. Είναι όμως κάτι που χρειάζεται χρόνο. Και γενικά αυτό που θα ήθελα να πω στους γονείς παιδιών, όχι μόνο ΛΟΑΤΚΙ παιδιών, γενικά παιδιών τα οποία φέρουν μια ταυτότητα που δεν είναι μέσα σε αυτό που η κοινωνία θεωρεί κανονικό, είναι παιδιά, γονείς βασικά, ψάξτε το. Όταν το παιδί σου έρθει και σου πει ότι είναι γκέι, μην μείνεις σε αυτό που σου είπανε πριν από 50 χρόνια. Μπες και δες τι έχει ανακαλύψει η επιστήμη πλέον, πώς ζουν οι γκέι άνθρωποι σήμερα. Ρώτα τον τι χρειάζεσαι. Δηλαδή, αναγνώρισε ότι έχεις μεγαλώσει λάθος και κάνε κάτι γι' αυτό. Μην μείνεις σε αυτό. Όπως και όχι μόνο γκέι. Μπορεί το παιδί σου να σου πει: έχω κατάθλιψη. Ναι. Μπες και δες τι είναι η κατάθλιψη. Τι γίνεται, τι χρειάζεται. Για όλες τις ταυτότητες. Άρα όμως πάλι καταλήγουμε στο ίδιο, ότι είναι αυτό που είπες και εσύ νωρίτερα, ότι ουσιαστικά η κοινωνία δεν σε αφήνει να το αποδεχτείς στο 100%. Ναι, η κοινωνία βασικά σου λέει, αυτή τη στιγμή λέμε ότι πρέπει να αποδεχόμαστε τους ΛΟΑΤΚΙ ανθρώπους. Κάτι το οποίο δεν θα πρέπει να το λέμε, γιατί θα πρέπει να είναι δεδομένο. Δηλαδή η κοινωνία σου λέει ότι πρέπει να αποδεχτείς τους αναπήρους, ενώ στην πραγματικότητα έπρεπε να είναι δεδομένο ότι αποδέχεσαι κάθε άνθρωπο. Εκεί ήθελα να καταλήξω, ότι ας πούμε η κοινωνία, καλός ή κακός για μένα, κακός ή κακός κακός, τέλεια, είναι πολύ πίσω. Ναι. Στην Ελλάδα σε σχέση με άλλες χώρες. Εγώ θυμάμαι να είμαι στο σχολείο και να μας μιλάνε, ας πούμε, π.χ. για ανάπηρους και να μας λένε πρέπει να έχουμε ανοχή στη διαφορετικότητα. Και εγώ να σκέφτομαι, πρέπει δηλαδή να με ανεχτείτε. Ναι, δεν πάει έτσι. Είναι αυτό που σου λέω, ότι έχουμε πολλά κενά. Ακόμα και στη θέση της γυναίκας στην κοινωνία. Βέβαια. Που τώρα ουσιαστικά να εξελίσσεται και αυτό το κομμάτι. Που και πάλι υστερούμε σε αυτό. Δηλαδή, μας κάνουν να υστερούμε, δεν υστερούμε εμείς οι ίδιες οι γυναίκες. Βέβαια. Ένα άτομο με αναπηρία δεν το αφήνεις να είναι στο 100% ανεξάρτητο, γιατί του βάζει κάποια εμπόδια. Βλέπει δρόμους, πεζοδρόμια. Μπράβο. Και το μυαλό των ανθρώπων, έτσι. Ακριβώς. Μέχρι και σε αυτό το κομμάτι, το ΛΟΑΤΚΙ που είπες και εσύ, δηλαδή, εγώ πώς το βλέπω, έτσι. Είσαι πιο μέσα στο. Είμαι πιο μέσα, ναι. Όχι, δεν θα μπορούσες να είσαι πιο σωστή, θεωρώ εγώ. Ακόμα και στις γυναίκες που λες, που υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι, κυρίως άντρες, που θα σου πούν δεν υπάρχει σεξισμός στις ημέρες μας. Okay. Το λέει ο άντρας, ο straight, το sister. Και ας μην ξεχνάμε τις ανάπηρες γυναίκες, ή τις ανάπηρες ΛΟΑΤΚΙ γυναίκες, ή τις ανάπηρες χοντρές γυναίκες, ή έναν μαύρο ανάπηρο χοντρό, τρανς. Και μη ανάπηρο και μη τρανς, ακόμα και σε αυτό, ακόμα εξελισσόμαστε. Πολλές φορές ξεχνάμε τη διαθεματικότητα. Ένας άνθρωπος φέρει πολλές ταυτότητες και έχει πολλές διακρίσεις να χτυπήσει. Δεν είμαστε μόνο ένα πράγμα.
Για όλα αυτά που τώρα συζητάμε για την κοινωνία και το πόσο εκείνη αποδέχεται τις γυναίκες, τους ΛΟΑΤΚΙ, τους αναπήρους και γενικότερα. Θα έφευγες στο εξωτερικό να πας σε μια άλλη χώρα που αυτά θα ήταν αυτονόητα και δεν θα ένιωθες μείον σε αυτή? Η αλήθεια είναι ότι θα προτιμούσα να έχω γεννηθεί σε άλλη χώρα. Α, τόσο καλά, ναι. Τώρα το να έφευγα δεν νομίζω, γιατί είμαι πάρα πολύ δεμένος με ανθρώπους. Δηλαδή... Ναι, καταλαβαίνω τι λες. Ναι, αυτό θα με κράταγε πίσω. Οι άνθρωποι. Όχι το να παλέψω για τη χώρα μου. Γιατί σκασίλα με τη χώρα μου. Παλέψει η μόνη της. Αλλά ναι, καταλαβαίνω. δεν μπορώ να αφήσω τους φίλους μου, την οικογένειά μου, την καριέρα που μπορεί να προσπαθώ να χτίσω, όλα αυτά. Αλλά ένα μεταπτυχιακό στην Ισπανία ή στον Καναδά θα το έκανα χθες. Πάνω και σε αυτό στην καριέρα σου που είπες πριν ότι... Έλα, λοιπόν, στην καριέρα σου. Ακόμα και για την καριέρα σου θα βγεις στο εξωτερικό? Πιο εύκολα. Αν είχα ένα starting point, ρε παιδί μου, και αν ήξερα ότι δεν θα είναι για πάντα, αυτό το για πάντα θα με τρόμαζε λίγο. Αλλά αν μου λέγανε έλα να δουλέψεις για ένα χρόνο με αυτό, θα πήγαινε. Και πάλι όμως δεν θα άφηνες πίσω αγαπημένους σου ανθρώπους, την οικογένειά σου. Δηλαδή είναι το ίδιο, πιστεύω. Είτε αφήσεις κάτι για 6 χρόνια, μπορείς να φύγεις από την Ελλάδα, να πας 6 χρόνια έξω, να δουλέψεις και όλα αυτά τα θέματα της κοινωνίας, έτσι, με τους αναπήρους, τους γκέι, τις γυναίκες, τους άντρες, τους μαύρους, τους άσπρους, τους Κινέζους, γενικότερα, θα ήταν λυμμένα. Είτε το κάνεις αυτό για 6 χρόνια, είτε για ένα χρόνο, είτε ακόμα και για ένα εξάμηνο, κάτι θυσιάζεις. Ότι θες μακριά από την οικογένειά σου, ότι δεν θα έχεις τους φίλους σου τόσο δίπλα σου, γιατί πλέον με την τεχνολογία, οριακά τους έχεις δίπλα σου. Εννοείται. Έτσι. Απλά δεν θα υπάρχει η επαφή. Έχει να κάνει και με το που θα πας, βέβαια. Δηλαδή, επειδή άμα πας στην Κίνα, δεν είναι ότι λες «Α, Χριστούγεννα, έχω μια εβδομάδα άδεια. Ας πάρω τώρα με την Κίνα, με το αεροπλάνο στην Ελλάδα». Να πας με Βουλγαρία, Ιταλία, που είναι γείτονες χώρες. Εντάξει, είναι πιο θεμιτό, ας πούμε. Ναι, καταλαβαίνω απόλυτα τι έχεις να πεις. Κάτι τελευταίο που θα θέλεις να πεις πριν σταματήσουμε? Ότι με παίρνει τηλέφωνο ο Κώστας. Όχι. Ότι... Έλα, πες. Ότι... Ένα μήνυμα το οποίο θα θέλεις να πεις είτε σε έναν άπειρο άνθρωπο, είτε σε έναν γκέι άνθρωπο, είτε γενικότερα σε οποιονδήποτε. Κάτι να πεις. Θα προτιμήσω να απευθυνθώ στους όχι ανάπηρους ΛΟΑΤΚΙ και τα λοιπά ατόμους, αλλά στον οποιονδήποτε μας βλέπει, για τον οποιονδήποτε. Ναι. Δεν μπορώ να σταματήσω να πιστεύω ότι κάποιος έχει μπει σε αυτή την αίθουσα. Όχι, είμαστε δυο μας. Έχουμε κάμερες. Καλέστε κι εσείς εδώ. Θα έλεγα να μην υποθέτετε τίποτα για τον οποιονδήποτε. Δηλαδή, αν γνωρίσεις έναν άτομο που την Κύπρον, ένα άτομο με αναπηρία, μην υποθέσεις ότι μπορεί να κάνει κάτι ή ότι δεν μπορεί. Ρώτα. Ναι. Αν γνωρίσεις ένα τρανς άτομο, ας πούμε, και δεν ξέρεις πώς να του μιλήσεις, μην υποθέσεις πώς θέλει να του μιλήσει. Ρώτα. Και αυτό, αν το εφαρμόσουμε σε όλη μας τη ζωή, θα κάνουμε πολύ πιο ενδιαφέρουσες σχέσεις και θα είμαστε πολύ πιο ανοιχτοί σε όλα. Αν απλά ρωτάμε αυτό που θέλουμε να μάθουμε. Θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Εγώ. Και για τη συνέντευξη και γενικότερα σε ευχαριστώ που είσαι μέρος της ζωής μου και με πας, σου λέω, ένα βήμα παρακάτω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ που με κάλεσες. Καλή αρχή. Ευχαριστώ. Να πω επίσης ότι, παιδιά, να ακούτε το Yes Queen, να το βλέπετε και να το στηρίζετε, γιατί η Αλίκη αυτή τη στιγμή δίνει βήμα σε ανθρώπους που δεν παίρνουν συχνά αυτό το βήμα που είναι τόσο απαραίτητο, και μέσα από podcast όπως αυτό της Αλίκης θα πάνε μπροστά τα πράγματα. Νιώθω ότι λείπει αυτό. Ναι, λείπει, αλλά έρχονται κάτι άνθρωποι σαν εσένα και το φέρνουν εκεί που πρέπει να είναι. Οπότε να την βλέπετε και να την στηρίζετε και να την αγαπάτε, γιατί είναι και υπέροχο πλάσμα πέρα από φανταστική δημοσιογράφος. Σε ευχαριστώ πολύ.